Τι έγινε, τι κασέτα, τι αναλογικά πράγματα είναι αυτά. Είμαστε στο 2025, για εξυγχρονίσου λίγο. Αγαπημένη μου μοναδική τηλεθεατή, αγαπημένη μου μοναδική τηλεθεάτρια. Χαίρετε, καλησπέρα, καλημέρα, δεν ξέρω τι ώρα θα βλέπετε το βίντεο αυτό. Λοιπόν, πάμε. Πάμε κατευθείαν στο θέμα. Πάμε στο θέμα κατευθείαν, να μην καθυστερούμε. Έχουμε και λέμε. Λοιπόν, στις 24 Απριλίου, Πέμπτη, βλέπω σκάει στην κονσέρβα άρθρο για τον Παγκόσμιο Φιλάνθρωπο. Το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ ανακοίνωσε έρευνα κατά του Κλάους Σβάπ για διαφθορά. Λέω θεματάκι γαμάτο, όπως ξέρει η κονσέρβα να γράφει, αλλά δεν θα διαβάσω το άρθρο. Θα περιμένω από τον αγαπημένο μας Simpleman να κάνει βίντεο σχολιασμού διαβάζοντας το άρθρο της κονσέρβας. Και ναι, την επόμενη μέρα Παρασκευή βλέπω μπαπ Sky βίντεο. Εδώ είμαστε, λέω, θα περάσουμε μια χαρά στη δουλειά. Βάζω το βίντεο να το ακούσω και σε μια στιγμή, σε ένα σημείο, διαβάζει κάτι ο Simpleman και μου σηκώνει την τρίχα. Αμάν, λέω, τι είναι τούτο? Για πάμε να το ακούσουμε μαζί. Τι ήταν αυτό που μου τσίτωσε την τρίχα? Όποια που μου απόμεινε. Αποκαλέσει τον COVID ένα σπάνιο αλλά στενό παράθυρο ευκαιρίας για να αλλάξουμε την κοινωνία. Αυτός ο άνθρωπος θέλει να αλλάξει την κοινωνία. Θέλει να σου αλλάξει, να σου κάνει υποδείξεις πώς θα ζεις. Που στην πραγματικότητα δεν έχει δουλέψει μια μέρα. Έχει σπουδάσει business management κτλ. Αλλά δικό του δουλειά δεν έχει κάνει τίποτα. Έχει κάνει μόνο αυτό. Διοργανωτή συνεδρίων. Αυτό λοιπόν θα σου δείξει, θα αλλάξει την κοινωνία, θα καταστρέψει τη δομή της Δύσης και σχεδόν το κατάφερε, έτσι. Αλλά και ενός οργανισμού προωθεί παγκόσμια ελίτ και επηρεάζει πολιτικές αποφάσεις. Μέχρι εδώ μια χαρά. Το Διοικητικό Συμβούλιο του WEF, στο οποίο συμμετέχουν γνωστά ονόματα όπως ο πρώην αντιπρόεδρος τον είπα Al Gore, τα πιάσει τα λεφτά σου. Ο ποιος? Εδώ είσαι μωρή αλεπουδιάρα που έλεγε και μια αγαπημένη φωνή στα 90's. Εδώ κρύφτηκες μωρή. Αλεπουδιάρα. Ο Al Gore, αυτός εδώ ο κύριος, ο οποίος ήταν αντιπρόεδρος του Κλίντον για 2 συνεχόμενες τετραετίες, από το 1993 μέχρι το 2001. Αυτοί οι δύο οι τύποι είχαν στα χέρια τους τον πλανήτη. Ο Μπίλ Κλίντον, γνωστός ο σαξοφωνίστας με την άλλη την ωραία την κλαρινιτζού, και ο Al Gore. Ο Al Gore, ο οποίος από την δεκαετία του 70, όταν πρωτοβγήκε γεωργιαστής, η μόνη του έννοια ήταν η υπερθέρμανση του πλανήτη τότε. Μοναδική μου τηλεθεατή και μοναδική μου τηλεθεάτρια, αλλά όχι, δεν ήσασταν μοναδικοί, πρέπει να ήσασταν ένας ή δύο από τους 333 που έχουν δει το συγκεκριμένο βίντεο. Είχα κάνει πριν 5 μήνες βίντεο για το συγκεκριμένο κύριο, με θέμα, αν δεν κάνω λάθος, ήταν μια αβολιαλήθεια για την κλιματική αλλαγή. Ο συγκεκριμένος κύριος λοιπόν από τη δεκαετία του 70, όταν ανέλαβε τα πόστα, στόχος του ήταν για την καταπολέμηση της υπερθέρμανσης του πλανήτη, έτσι τη λέγω. Στην αρχή είχε ξεκινήσει με την όξινη βροχή, μετά έχωσε και λίγο τρύπα του όζοντος. Δεν ξέρω, από αυτή την τρύπα του όζοντος ήταν ένα περίεργο φαινόμενο, το οποίο αυτή η τρύπα ήταν μόνο πάνω από το δυτικό κόσμο. Δεν πήγαινε πουθενά άλλο. Αυτή η τρύπα ήταν εκεί πάνω από το δυτικό κόσμο. Πουθενά άλλο στην εκεί δεν πήγαινε. Και ο συγκεκριμένος κύριος είχε αναλάβει την παγκόσμια δράση, γιατί του έδωσε τη δύναμη. Του έδωσε τη δύναμη εδώ, η αντιπροεδρία. Η αντιπροεδρία της Αμερικής του έδωσε τη δύναμη και τα οικονομικά μεγέθη που χρειαζόντουσαν, έτσι ώστε να προωθηθεί ακόμα περισσότερο αυτό το αφήγημα της υπερθέρμανσης του πλανήτη. Γιατί μέχρι τότε, νομίζω το 2000 είχε κάνει και μια πρόβλεψη, το 2010 θα λιώσουν οι πάγοι και θα καλυφθεί αρκετό μέρος της γης από τη θάλασσα. Δεν μας έκατσε η υπερθέρμανση του πλανήτη, το λιώσιμο των πάγων, δεν έκατσε. Τέλος πάντων, τον έχασε στο 2009. Και λέω, πού χάθηκε αυτός ο τύπος, και να που χάθηκε αυτός ο τύπος. Ήταν στο Διοικητικό Συμβούλιο
του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ του Νταβός. Ναι, εκεί. Και απορούσαν, έχω γαμό το λέω. Πώς είναι δυνατόν το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ να έχει τέτοια κάψα με την, όπως την ονόμασαν το 2010, από το 2018 και μετά, κλιματική αλλαγή. Τι παίχτηκε εκεί, να πάρει και Γκρέτα και να το ένα και να το άλλο. Να γιατί το πουλάκι μου ήταν εκεί, η αλεπουδιάρα. Την αλεπουδιάρα. Και έτσι παιδιά, με το που άκουσα αυτό, λέω, ναι, πρέπει οπωσδήποτε να το κάνω βίντεο, να το υπενθυμίσω στα παιδιά, σε αυτούς που με βλέπουν τέλος πάντων, και να τους πω και κάτι ακόμα. Παιδες, αγόρια και κορίτσια, μπαίνετε τακτικά στην κονσέρβα και μόλις δείτε special θεματάκι, να ξέρετε ότι αν όχι την επόμενη μέρα, μετά από 2-3 μέρες, σκάει γαμάτος σχολιασμός από τον Simple Man. Κονσέρβα και ξερό ψωμί. Τα λέμε παιδιά.